Έκαμε κάποια ουσιαστική δήλωση, εμέσως όμως έδωσε κάποια πληροφόρηση όταν του ζητήθηκε να προβεί σε κάποια δήλωση. Να δούμε πρώτα γιατί γίνεται η σύσκεψη, είπε. Άρα δεν υπάρχει κάτι το οποίο γνωρίζουν οι πολιτικοί αρχηγοί ή τουλάχιστον ο κύριος Κυπριανού για το λόγο της σύγκλησης αυτής της σύσκεψης. Τώρα ο κύριος Ομήρου, πρόεδρος της Βουλής και πρόεδρος του κινήματος Σοσιαλδημοκρατών ΕΔΕΚ, ανεβαίνει τα σκαλιά του Προεδρικού. Έχει ολοκληρωθεί η σύσκεψη πάλι. Ζουζου, εδώ η Ζουζου. Η προηγούμενη σύσκεψη στα Βιανείο και δεν έχει ολοκληρωθεί. Είναι μέσα ακόμη όλοι οι επιτελείς σε σχέση με την οικονομία και άρχισαν να φτάνουν και οι πολιτικοί ηγέτες. Έχουμε δει ήδη τον κύριο Κυπριανού, τον κύριο Καβριάν, τον κύριο Ομήρου και τον εκπρόσωπο των οικολόγων. Επαναλαμβάνουμε λοιπόν ότι το μόνο το οποίο λέχθηκε ήταν ότι ρωτήθηκε ο κύριος Κυπριανού για τη σημασία αυτής της επίσκεψης και απάντησε να δούμε πρώτα γιατί μας κάλεσαν, γιατί συγκαλείται αυτή η σύσκεψη. Ένδειξη του ότι δεν γνώριζε γιατί ακριβώς γινόταν αυτή η σύσκεψη. Αυτό τουλάχιστον συνάγεται από την απάντηση τη σύντομη που έδωσε στην ερώτηση για να προβεί σε κάποια δήλωση. Τις μπάλες του παιδιού. Σήμερα του τις δώσανε καινούργιες τις μπάλες. Και άστε σε παρακαλώ με τις πάρει.